Αυτό είναι την υγειά σου, να έχεις υγεία και να σε βλέπουνε. Εσύ τα 500 χρόνια, 250. Και καλά. Πάμε σε μια δύνατον. Μητσό, θα πάμε. Άμα δεν στέλνουμε και άμα κάνουμε συζήτηση. Μάλλον όλοι οι άνθρωποι ό,τι 2-3 κουτουράκια και ακούσε τη λέξη πατέρα, δεν μπορώ. Πόσο ήσουν όταν τον έχασες τον παπά? Το είπα τραγουδιστικά. Είπα, δικό σου είναι. Ό,τι ακούσατε τώρα, ό,τι ακούσατε τώρα βγήκαν. Δεν ψάχνουμε. Στιγμής. Εγώ έμεινε 12, άλλος έπαιρνε 9, άλλος έπαιρνε μόνο 3 χρόνια μικρό. Έγινε πρόσωπο νατς μανούσια εγκαλές μυρώμεν, εγκαλές μυρώμεν. Γεια σου Δημήτρη, του Ιουτζίδη. Έγινε πόινας μπαρχάρι νερόν, ήξια τσαγιάσμεν, ήξια τσαγιάσμεν. Το πόινας μπαρχάρι νερόν, ήξια τσαγιάσμεν, ήξια τσαγιάσμεν. Γεια σου Μάκη, Παραπονιάρη. Άντε καλά, έτσι. Έρχε γουρμπά μου λείψες σαν τυχράν, τένα μόντα χάσια, τένα μόντα χάσια. Ωραία σου τα πουθεναλάκια, αυτό είναι για δύσκολη. Τα χούλα πχάνες εμπέλευ, κρουπίδε βεντάρασια, κρουπίδε βεντάρασια. Τα χούλα πχάνες εμπέλευ, κρουπίδε βεντάρασια, κρουπίδε βεντάρασια.
Άρα έτσι και εμείς θέλουμε να κάνουμε την Παναγία. Εμείς όλα κάνουμε. Όλα. Δεν θα το φύσατε.
Πώς τα λες αυτά. Και τον κλείσε τον.
συνδέσει.